Ξυλολέβητας βαρελάκι από τη Χετζημπορική. Ένας ξυλολέβητας με πολύ μεγάλο χώρο κάψης, με 240 λίτρα νερό. Η πίεση δοκιμής είναι πάρα πολύ ψηλή, γιατί το δοχείο του είναι στρόγγυλο και όπως ξέρουμε δέχεται όλη την πίεση ομοιόμορφα. Έτσι κι αλλιώς σε ένα σπίτι πάνω από 3 ατμόσφαιρες δεν δουλεύουν, γιατί η πίεση του είναι, οι βαλβίδες ανοίγουν στις 3 ατμόσφαιρες. Ένα μεγάλο του πλεονέκτημα είναι ότι έχουμε νερό και στην πόρτα. Τα λάστιχα αυτό το πράγμα υποδηλώνουν. Μια πόρτα γεροδεμένη, στιβαρή κατασκευή. Βλέπετε ότι έχει μπόλικο νερό και εδώ. Το δε βάθος του είναι 90 εκατοστά, εκ των οποίων τα 80 είναι καθαρό βάθος.